Στην αρχή σκέφτηκα να κάνω τη γέμιση με κρέμα φιστικιού, αλλά τελικά αποφάσισα να βάλω Lotus Biscoff.
Φαίνεται εκπληκτικότατο, μυρίζει εκπληκτικά και είμαι σίγουρος ότι θα είναι και εκπληκτικό. Αυτό δίπλα στο λεξικό είναι το comfort food. Θέλω να το τρώω κάθε μέρα. Ό,τι θέλετε να το τρώω κάθε μέρα. Πάρα πολύ ωραίο. Δεν θέλω να μου πάρει τη γεύση. Είναι παρέα. Δροσερή, ωραία Τα μακαρόνια είναι από τα αγαπημένα μου φαγητά. Είναι τέλειο, δεν θα σημαίνει που είναι. Είναι το απόλυτο comfort food το μακαρόνι. Έχει βγει σως πάρα πολύ γελιστερή. Αν κάτι θα άλλαζα θα ήταν να βάζα παραπάνω σκόρδα. Ίσως του πήγαινε όντως. Περιμένεις να φέρει το γλυκό. Πάμε να φέρεις το γλυκό. Εννοείται έχει το βράδυ. Τώρα εσύ. Μάλλον πρέπει να το αφήσω λιγάκι να ζεσταθεί πριν το κόψω. Πολύ καλό. Αν ανοίξουμε τα μάτια, κάπως θυμίζει μοσαϊκό η γεύση του. Και είναι, το ακούω. Είδα την ιδέα να κάνεις έτσι το όριο. Και σκέφτηκα εγώ να το γεμίσω έτσι. Τελικά σου λέει. Στην αρχή σκέφτηκα να το κάνω με φιστίκι. Στο Dubai chocolate. Ναι, φάλα ένα μισό. Δεν μπορώ να σταματήσω. Να μοιραστούμε. Ναι, εγώ τώρα χάλα σημερινό. Όχι. Καταρχήν είναι πολύ ωραίο. Θα θέλω πιο λίγο γάλα. Να σου πω κάτι. Τώρα εδώ που φτάσαμε, τι θα μείνει, ένα λεπτάκι. Είναι θυστικό το καταήφι. Ναι, είναι θυστικό μου. Έχει πάρα πολύ ωραία υφή αυτό το γλυκό. Πάρα πολύ ωραία αυτή. Τέλειο. Θα βάλω αυτό εδώ πέρα το μείγμα που είναι με προζύμι και μαγιά. Κανονικά η στεγή λέει να χρησιμοποιήσει μόνο μαγιά.
Η ζύμη πρέπει να φουσκώσει για 3,5 ώρες και ανά μία ώρα θα την ζυμώνω λιγάκι, θα την ξεφουσκώνω και θα την αφήσω πάλι να φουσκώνει. Πραγματικά δεν ξέρω γιατί αποφάσισα να κάνω ψωμί σήμερα ενώ ξεκίνησα να αρρωσταίνω. Απλά είδα τι έγινε με τον Mr. P και θέλω να ζήσω τη ζωή μου στο έπακρο όσο μπορώ. Τα λέμε σε μια ώρα. Κανονικά το ζυμάρι θέλει άλλη μία ώρα φούσκωμα, αλλά βιάζομαι τώρα γιατί πεινάω.
Τέλειο. Πικάντικο, ωραίο, πολύ. Όχι χέρσια. Το ψωμί. Κάτω ψωμί. Έχω 2 φέτες. Καταπληκτικό ψωμί και το έκανα και βιαστικά. Δεν πάρα πολύ. Αυτό σου ψηλόφωτο. Και πάλι με μια να κάνει. Το κάνουμε αυτό. Μου θέλω να φάω μόνο ψωμί. Εγώ το φαντάζομαι με βούτυρο και μελάι. Μυστικός ήχος. Αν δεν είμαστε να θα έτρωγα μια μάθημα τώρα. Το καραμένο. Λέω ότι πρέπει να το φάμε. Όχι ρε, είμαστε άρρωστοι. Λέω. Ποιος το λέει? Όταν είσαι άρρωστος δεν είναι να λες όχι στον εαυτό σου.
What? Χρειαζόμουν 2 κούπες αλεύρι βρώμης και επειδή δεν είχα, απλά άλεσα βρώμη στο μπλέντερ. Ήθελα να κάνω και από πάνω μια στρώση cheesecake, αλλά έχω μόνο 50 γραμμάρια τυρί κρέμα, οπότε θα βάλω μόνο σε όσα μου φτάσει. Φαίνονται πάρα πολύ λαχταριστά. Τώρα που είμαστε άρρωστοι θα είναι πάρα πολύ βολικό απλά να τα έχουμε γύρω μας και να τρώμε που δεν θέλουμε. Πολύ στίγη. Δεν έχω δουλέψει. Δεν καταλαβαίνω καθόλου μπανάνα. Αλήθεια. Έχει γεύση μπανάνα. Έχει γεύση μπανάνα και μετά άλλα πράγματα. Ωραία με το τσάι. Έβαλε και λίγο φυστικό βούτυρο από πάνω για διακόσμηση αλλά και για τη γεύση.
πολύ ωραίο. Ωραία. Απλά μην πιστεύεσαι. Ούτε το γεύση του κοκοβούτυρο δεν έκανα.